οδηγάει περίεργα, δεν ξέρω. Αν δεν το πάρω δεν μπορώ να καταλάβω. Για κάντε κανένα 2 γύρους normal χωρίς να μαλακίσετε να τραβήξω ένα βιντεάκι. Μη ρε μαλάκα πάνω. Είναι εντελώς κόπε. Μίτσο, δώσ' να κάνω ένα γύρο. Μίτσο, τι κράτημα είναι αυτό που την μπροστά ρε μαλάκα αυτό το πράγμα. Τρελό δεν θα πει τίποτα. Κοίτα εδώ τι κάνει. Όχι ρε πούστη πάλι. Κόπε να του περάσω μια βόλτα. Θα με συνηθώ το θα πάει. Κάτσε ρε μαλάκα λίγο να το. Εντάξει. Ειλικρινά το. Τι ειλικρινά μου το λες, χειρότερα από ό,τι το πάω. Πάντως χωρίς φρένα παίζει χιλονόμημα. Καλά. Λέγε, μπορώ λίγο. Έλα. Έλα. Όσο είσαι με τιμόνια. Καταργήστε το φρένο ρε παιδιά, μα είναι. Πας Μπίλι. Άντε κορίτσια. Έλα γάμι. Κρατάει πολύ πίσω το... Και τα δύο κρατάνε ρε. Δεν ξέρω.